Είμαστε όλοι μέσα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο πρώτο στρογγυλό τραπέζι συζητήσεων με πολιτιστικό υπόβαθρο που διοργανώνει το Χρηματοοικονομικό Φόρουμ Θράκης. Κρατώντας όλο το πρόγραμμα, είμαι σίγουρος και βλέποντας εμένα στο βήμα, είμαι σίγουρος πως όλοι θα απορείτε πώς κόντινε και πάχινε τόσο ο κύριος Χρυσοχοΐδης. Δυστυχώς, ο κύριος Χρυσοχοΐδης δεν μπορεί να λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν είναι εδώ κοντά μας. Εκπροσωπείται από τον κύριο Πέτρο Σελέκο, ο οποίος είναι Γενικός Γραμματέας Στρατηγικής Επενδύσεων. Επίσης, θα ήθελα να σας πω ότι υπάρχει μια αλλαγή ακόμη στο πρόγραμμα. Ο κύριος Χάιζε θα μιλήσει στο δεύτερο πάνελ και την εναρκτήρια ομιλία του πρώτου πάνελ θα την κάνει ο κύριος Εύερλινγκ. Λοιπόν, δεν θα ήταν υπερβολή να πει κανείς ότι ζούμε πια στην εποχή της οικονομολατρείας και της δημοσιονομικής ιστερίας. Κάθε τυπικό ελληνικό σπίτι μιλάει και αναλώνει σχεδόν όλο του το χρόνο σε θέματα οικονομίας και οικονομικών. Κάθε Έλληνας που σέβεται τον εαυτό του μιλάει καθημερινά για τα CDS, για την άνοδο των spread στα δεκαετή ομόλογα και μαλώνει με τους φίλους του πολύ συχνά για το αν τελικά οι Ηνωμένες Πολιτείες πρέπει να είναι μια triple A economy ή όχι. Γι' αυτό το λόγο, το Χρηματοοικονομικό Φόρουμ Θράκης, στην προσπάθειά του να αναβαθμίσει το δημόσιο διάλογο για αυτά τα ζητήματα, καθιέρωσε αφενός το μεγάλο χρηματοοικονομικό συνέδριο της Θράκης που γίνεται κάθε Μάιο και αφετέρου το στρογγυλό τραπέζι συζητήσεων, το οποίο ουσιαστικά είναι μια ημερίδα με πολύ συγκεκριμένο θέμα και με πολύ συγκεκριμένο κοινό. Ακόμη θα θέλαμε να σας πούμε πως στο σημερινό τραπέζι θα έχουμε και κάποια πρακτικά αποτελέσματα. Σίγουρα όλοι αναρωτιέστε αν ένα φόρουμ είναι απλώς λόγια ή αν έχουμε και πρακτικά αποτελέσματα. Σήμερα ο κύριος Σελέκος θα τοποθετηθεί συγκεκριμένα για το αίτημα που έχει θέσει εδώ και πολύ καιρό η πρόεδρος του φόρουμ, η κυρία Κατερίνα Καραγιάννη, για την επιβολή στη Θράκη μιας ζώνης ελεύθερων συναλλαγών. Όλοι θα πιστεύετε όπως και εγώ, ή μάλλον θα ερωτάστε όπως και εγώ, αν πραγματικά η Ευρώπη μπορεί να βοηθήσει την Ελλάδα σε αυτή την κρίσιμη συγκυρία. Αν μια χώρα όπως η Ελλάδα που θα φτάσει να χρωστάει το 150% του ΑΕΠ της μπορεί να ανακάμψει. Είναι άραγε ένα σχέδιο Marshall για την Ελλάδα αρκετό για να μπορέσουμε να ανακάμψουμε. Αν και εσείς έχετε αυτές τις απορίες, αρκεί να περιμένετε λίγες ώρες και νομίζω θα σας απαντηθούν. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας και την υπομονή σας. Καλώς στο βήμα για να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό τον κύριο Πέτρο Σελέκο, Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Ανάπτυξης. Αξιότιμοι κύριοι βουλευτές, σεβασμιότατε, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ως Γενικός Γραμματέας Στρατηγικών Επενδύσεων του Υπουργείου Οικονομίας, μεταφέρω τους θερμότατους χαιρετισμούς του Υπουργού, κ. Μιχάλη Χρυσοχοΐδη, τις ευχαριστίες του για την πολύ τιμητική πρόσκληση που του απευθύνατε να παρίσταται σήμερα εδώ, καθώς και τις ευχές του να συμβάλλει η εκδήλωση που υποδειγματικά οργάνωσε το Φόρουμ στο δημιουργικό δημόσιο διάλογο για την αντιμετώπιση της νεοελληνικής κρίσης. Η κρίση με την οποία καλείται να ανταμετρηθεί η γενιά μας δεν έχει προηγούμενο στην ελληνική ιστορία. Δεν έχει προηγούμενο ενδεχομένως ούτε στην παγκόσμια οικονομική ιστορία. Και αυτό όχι μόνο για τον λόγο ότι τα δημόσια οικονομικά μεγέθη, τα δημοσιονομικά μεγέθη υπερβαίνουν τους συνήθεις αριθμούς κρίσης, ούτε γιατί η κρίση αυτή συναρτάται με την κρίση του διεθνούς οικονομικού περιβάλλοντος. Αλλά ο λόγος είναι άλλος, είναι ιστορικός. Θεωρούμε ότι η παρούσα κρίση για τον τόπο μας, για την Ελλάδα, για τους νεοέλληνες, για τη γενιά μας, είναι μια κρίση που γεννά μια μοναδική ευκαιρία. Την ευκαιρία να ξαναγνώσουμε το δημόσιο βίο μας. Να ξεκινήσουμε από μηδενική βάση. Να γράψουμε σε λευκή σελίδα. Να έχουμε μια νέα αφετηρία. Ενός μοντέρνου, σύγχρονου έθνους
που έχει εύνοια στην αγορά, στην επιχειρηματικότητα, αλλά σκέφτεται και την απονομή του δημοσίου, του κοινωνικού μερίσματος, την απόδοση στην κοινωνία μέρους μεγάλου του παραγόμενου πλούτου. Ξεκινώ με αυτή την εισαγωγή γιατί θεωρώ ότι οι μέρες που ζούμε, οι στιγμές που ζούμε είναι πραγματικά ιστορικές. Ακούμε την ανάσα της ιστορίας. Το πρόβλημα δεν είναι δημοσιονομικό και είναι κακό, είναι λάθος, είναι πολιτικό λύστημα να εμένουμε στη δημόσια ρητορική σε αυτό το επίπεδο σκέψης. Το πρόβλημα είναι βαθιά κοινωνικό, είναι πρόβλημα συμμετοχής στην κρίση, στη ζημία τμήματων του πληθυσμού που δεν έχουν καμία σχέση με την κρίση, δεν ευθύνονται για την κρίση και κλήθηκαν ήδη να βάλουν πλάτη. Συμμετείχαν ήδη δυσανάλογα στο πρόβλημα που ονομάσαμε δημοσιονομικό. Από εδώ και πέρα οι χειρισμοί πρέπει να είναι εξαιρετικά προσεκτικοί. Τα περιθώρια ανοχής στενεύουν δραματικά και το χειρότερο σενάριο πρόβλεψης είναι η μετάπτωση της υφιστάμενης οικονομικής δημοσιονομικής κρίσης, της κρίσης χρέους, σε κρίση κοινωνική και σε κρίση πολιτική. Τα συνήθη υποζύγια μοιάζει ότι δεν αντέχουν πλέον να συμμετάσχουν. Οι λογικές, οι περιοριστικές, η συνταγή της περιοριστικής λύσης του δημοσιονομικού προβλήματος νομίζω ότι εξέπνευσε προσφάτως. Από εδώ και πέρα η έμφαση πρέπει να δοθεί στο άλλο σκέλος. Στο σκέλος της δημιουργίας, της ανάπτυξης, της πλειοδοσίας σε ευρηματικότητα, σε δουλειά, σε προσπάθεια να βγούμε από το πρόβλημα μέσω από αναπτυξιακούς στόχους. Το Υπουργείο Ανάπτυξης, παρά τη δυσμενή συγκαιρία, παρά το διεθνές εξαιρετικά αρνητικό κλίμα, εστιάζει και θα συνεχίσει να εστιάζει με αγόγγιστη καθημερινή πείσμονα προσπάθεια στους στόχους της ανάπτυξης. Η ανάπτυξη μέσα από μια κοινωνική διευρυμένη συμμαχία, μέσα από συνεννόηση εθνική, μέσα από αλληλεγγύη των κοινωνικών ομάδων και μέσα από μια ενθάρρυνση της επιχειρηματικότητας. Κάτι που έλειπε και εξακολουθεί να λείπει. Ευτυχώς, στην πορεία αυτή δεν είμαστε μόνοι μας. Στην πορεία για μια άλλη Ελλάδα που η κρίση μας δίνει τη δυνατότητα να δημιουργήσουμε, μια Ελλάδα που δημιουργείται εκ θεμελίων, η λευκή σελίδα που προανέφερα, συμπληρώνεται και πρέπει να συμπληρωθεί με κάποιες βασικές καταστατικές αρχές. Στη Νέα Ελλάδα έχει θέσει οπωσδήποτε η φιλοεπιχειρηματική στάση της κρατικής λειτουργίας, πρέπει να ενθαρρυνθεί η επιχειρηματικότητα, πρέπει να ενθαρρυνθεί η επιδική δράση, πρέπει να διασφαλιστεί ταυτοχρόνως και το κοινωνικό μέρισμα. Είναι καταστατική αρχή, είναι αυτονόητη προϋπόθεση για να μπορέσει η κοινωνία να εξελιχθεί. Η αναπτυξιακή στόχη, η επιχειρηματική άνθηση θα συνυπάρξει μόνο με μια κοινωνική δικαιοσύνη, μια ισοκατανομή βαρών και κατά το δυνατόν δίκαιη διανομή πλούτου. Στην προσπάθειά μας λοιπόν να συμπληρώσουμε, να γεμίσουμε, να γράψουμε σε αυτή τη λευκή σελίδα, οι καταστατικές αρχές είναι οι καταστατικές αρχές μιας ευνομούμενης πολιτείας και μιας δίκαιης αγοράς, μιας έντιμης υγιούς επιχειρηματικότητας και μιας σοβαρής, κοινοτικά σχεδιασμένης, σύμφωνης με τις κοινοτικές αρχές, τις καταστατικές αξίες πολιτεία. Μικρογραφία της βοήθειας που έχουμε από την συνεργασία μας με τη γερμανική πλευρά, τη σύγχρονη συνεργασία, την πρόσφατη συνεργασία μας με τη γερμανική πλευρά, είναι η κοινή ενιαία θέση των δύο κυβερνήσεων για διερεύνηση της δυνατότητας να δημιουργηθούν στο δικό μας χώρο ειδικές ζώνες αναπτυξιακές επενδυτικές. Ζώνες που λειτουργούν ως νησίδες ενίσχυσης της επιχειρηματικότητας και ταυτοχρόνως ζώνες όπου η κρατική λειτουργία έχει μια σύγχρονη αποτελεσματική λειτουργία. Οι Γερμανοί συνομιλητές μας διαβεβαίωσαν ότι μπορεί με κοινή προσπάθεια να διασφαλιστούν από τα κοινοτικά όργανα οι άδειες για να θεσπιστούν ειδικές
επενδυτικές και οικονομικές ζώνες στην Ελλάδα, ώστε στις συγκεκριμένες αυτές ζώνες να μην υπάρξει απλώς το πλεονέκτημα της φορολογικής ατέλειας, το πλεονέκτημα της ευνοϊκής φορολογικής μεταρρύθμισης, αλλά να υπάρξει το χρήσιμο πλεονέκτημα της δημιουργίας ενός καλύτερου κράτους. Να δοθεί η δυνατότητα θέσπισης ειδικού κανονιστικού καθεστώτος, ειδικής αδειοδοτικής διαδικασίας, ώστε η φιλική προς την επιχειρηματικότητα κρατική λειτουργία να μπορέσει να οδηγήσει στο βέλτιστο αποτέλεσμα. Η προσπάθεια αυτή, η οποία έχει ξεκινήσει και έχει αρχίσει ήδη να αποδίδει καρπούς, είναι σε εξέλιξη. Αναγνωρίζουμε ότι πολύ νωρίς το φόρουμ, ως κεντρικό του θέμα, είχε θέσει στην ατζέντα του το ζήτημα της δημιουργίας ειδικών ζωνών με αναφορά τη γεωγραφική περιοχή της Θράκης. Η κυρία Καραγιάννη στο φυλάδιο της σημερινής ημερίδας επανειλημμένα αναφέρεται στην θεσμική αυτή ιδέα, η οποία ανατρέχει σε μακροπολιτικούς κοινοτικούς στόχους. Είναι υλοποιήσιμη, είναι εφικτός στόχος, θα μοιάζε μαξιμαλιστικός σε προηγούμενη ιστορική φάση. Η παρούσα έκτακτη οικονομική συγκυρία, η παρούσα έκτακτη ιστορική συγκυρία απαντάται μόνο με έκτακτες, δυναμικές, οργανωτικές αποφάσεις εντός ευρωπαϊκής οικονομικής ζώνης και εντός ευρωπαϊκού θεσμικού πλαισίου. Μια τέτοια απάντηση είναι η δημιουργία ζωνών ως αναπτυξιακών νησίδων που θα μπορούσαν πραγματικά να βοηθήσουν καθοριστικά την αναπτυξιακή διαδικασία στον τόπο μας αυτές τις τόσο κρίσιμες ώρες. Κατ' επέκταση δε να αποτελέσουν ένα πιλωτικό, δημιουργικό προηγούμενο, ένα οργανωτικό μοντέλο το οποίο θα μπορούσε να γενικευθεί στον ευρύτερο ευρωπαϊκό χώρο. Με την επιλογική αυτή σκέψη θεωρούμε το Χρηματοοικονομικό Φόρουμ Θράκης ως αρρωγό στην κυβερνητική προσπάθεια για τη δημιουργία αυτών των ειδικών ζώνων. Θεωρούμε ότι η πρωτοβουλία αυτή μπορεί να πάρει πιο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά στο άμεσο μέλλον, αφού ολοκληρωθούν οι διμερείς επαφές που έχουμε με τη γερμανική πλευρά, και ευελπιστούμε ότι αυτή η μαξιμαλιστική πριν από λίγο καιρό, πριν από λίγο χρονικό διάστημα επιδίωξη, στην παρούσα ιστορική συγκυρία θα αποτελέσει μια πραγματικότητα που θα ξεκινήσει από τη Θράκη. Επ' ευκαιρία αυτού κυρίσω την έναρξη των εργασιών της ημερίδας και σας εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Σελέκο. Παρακαλώ το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Αλεξανδρούπολης Τραϊανούπολης και Σαμοθράκης να έρθει στο βήμα. Κυρίες και κύριοι, δυσκολεύτηκα να συντάξω αυτήν την ομιλία επειδή καταρχήν μετάνιωσα που αποδέχτηκα τη συμμετοχή μου στο σημερινό αυτό φόρουμ. Ρωτούσα και ξαναρωτούσα τον εαυτό μου τι θα περιμένουν άραγε όσοι συμμετέχουν στο φόρουμ να ακούσουν από τον επίσκοπο της περιοχής. Κάποιοι ίσως αμφισβητήσουν για το δικαίωμά μου να εκφέρω γνώμη περί αυτών των θεμάτων. Μα εσείς με προσκαλέσατε. Κάποιοι άλλοι ίσως πούν ότι έχω και παλαιές αντιλήψεις. Όμως οι παλαιές αντιλήψεις δεν σημαίνει ότι είναι και λαθεμένες. Τέλος πάντων τώρα είμαι εδώ. Και ειλικρινά σας λέγω ότι δεν φιλοδοξώ να συμφωνήσετε με τις απόψεις μου. Και δεν θα με ενοχλήσει αν τις απορρίψετε συλλήβδιν ή και αν με κακολογήσετε για αυτές. Βέβαια από φρόνηση αγαπώ να λιγοστεύω τους εχθρούς μου και από κλίση αγαπώ να κάνω φίλους. Όμως η θεματολογία με την οποία θέλει να ασχοληθεί το φόρουμ δεν επιτρέπει λόγο παρά μόνο άλατι-ηρτημένο. Χρειάζονται δύο παράμετροι στο λόγο μας. Η πρώτη είναι η διάγνωση, δηλαδή η ψηλάφιση της αιτίας που μας οδήγησε εδώ, χωρίς να επιδιώκουμε την απόδοση ευθυνών και χωρίς να εκτρεπόμεθα σε εκδικητική μανία. Τουλάχιστον εμάς εδώ δεν μας ενδιαφέρει κάτι τέτοιο.
όμως οφείλουμε να αντέχουμε την αλήθεια. Η δεύτερη παράμετρος είναι η ανασύνταξη, ίσως και η επανάκαμψη που θα ανατρέψουν την κρίση. Με δεδομένη την νοοτροπία που έχουμε διαμορφώσει, είναι άραγε εφικτή κάποια ανασύνταξη? Υπάρχει διάθεση για κάτι τέτοιο? Αν ναι, με ποια βήματα θα αρχίσουμε την επανάκαμψη και με ποιο ρυθμό? Σύμφωνα με την Ορθόδοξη Χριστιανική Θεολογία, το κακό είναι επίκτητο στην ανθρώπινη υπόσταση και μια παραφύσιν κατάσταση. Γι' αυτό και όλες οι θρησκείες και όλοι οι πολιτισμοί και οι πολιτισμένες κοινωνίες, άλλες λίγο, άλλες πολύ, φρόντιζαν να εξοβελήσουν το κακό και να λυτρώσουν τον άνθρωπο από τις βλαπτικές του ιδιότητες, καταρτίζοντας αξιακούς πίνακες ζωής, που κυρίως είχαν διαχρονική ισχύ. Στην πατρίδα μας το οικονομικό κακό επισημοποιήθηκε με ισχυρό κοινωνικό άλοθη αμέσως μετά τη μεταπολίτευση του 1974, όταν κάποιοι θεώρησαν ότι ο τόπος πλέον τους όφιλε εσαΐ την όποια αντίδραση επέδειξαν στο προηγούμενο χουντικό καθεστώς. Και το κακό εκτραχύνθηκε από τον Ανδρέα Παπανδρέου το 1981 με την κατάργηση των επιθεωρητών και των ελεγκτών, με την ανοχή της δωροδοκίας, με την τερατογένεση του συνδικαλισμού και με την περιφρόνηση κάθε ηθικής. Και η τακτική αυτή άρεσε σε όλους μας. Θεωρήθηκε τρόπος πολιτικής ζωής. Χάιδεψε τα ένστικτα όλων μας. Έφερε κομματικές νίκες. Γι' αυτό και συνεχίστηκε από όλους τους πολιτικούς ανεξαιρέτως σε κάθε επίπεδο. Ελάχιστες οι εξαιρέσεις, σχεδόν μηδενικές. Ο γάρ έχονεν εξουσία την του κακού θεραπείαν, εκόν δε και προς πλεονεξίαν υπερτιθέμενος, οικότωσαν και το ίσο των αυτοχείρων καταδικάζητο, έλεγε ο Μέγας Βασίλειος. Δηλαδή, αυτός που έχει στην εξουσία του τη δυνατότητα να θεραπεύσει το κακό και θεληματικά και από πλεονεξία δεν το κάνει, εύλογα θα μπορούσε να θεωρηθεί ότι ήταν αυτόχειρας του κακού. Αυτό ήταν και το μοιραίο λάθος των Ελλήνων πολιτικών, όμως και ο λαός μας δεν είναι άμυρος ευθύνης. Όταν ήρθε ο λαός στην εξουσία και πίστεψε εκείνη την πλάνη, άρχισε με τα μανίας να κυνηγά το συντεχνιακό του συμφέρον και άρχισε τότε καταρχήν να απειλεί τον βουλευτή. Όταν ο εκβιασμός δεν επετύχανε, τότε επεστράτευε τον συνδικαλιστή και όταν κι αυτός δεν τα κατάφερνε, φώναζε τα τηλεοπτικά κανάλια. Έμαθαν οι Έλληνες και έλεγαν «θα φωνάξω τον Τριανταφυλόπουλο». Μοιραίο κι αυτό το λάθος ενός ανώριμου δημοκρατικά λαού που έπαιξε ενού παικτής. Έτσι ο Έλληνας έχασε την εδώ, τη διστακτικότητα που χαρακτήριζε την αρχοντιά του, την ευγένεια του χαρακτήρος του. Για όλη αυτή τη συλλογική μεταστροφή χρειάστηκαν 35 χρόνια μόνο. Θα μου πείτε, είναι λίγο το χρονικό διάστημα, πράγματι. Υπολογίστε όμως ότι την κατάντια ενέτεινε η ελληματική παιδεία των σχολείων μας στα θέματα της αγωγής του πολίτη, καθώς και η καταστροφική αποδόμηση κάθε ευθύνης των μαθητών έναντι του κοινωνικού συνόλου και της κρατικής περιουσίας, από την καταστροφή των βιβλίων μέχρι και το πανεπιστημιακό άσυλο, που σηματοδοτούσαν τη γενικευμένη περιφρόνηση σε κάθε τι δημόσιο, αλλά και την οικειοποίηση κάθε κρατικού αγαθού. Είτε λοιπόν επειδή το ψάρι βρωμάει από το κεφάλι, είτε επειδή τα νερά μπαίνουν πρώτα στα ύφαλα του πλοίου, το κακό συντελέστηκε και κατέκλυσε απ' άκρου εις άκρον ολόκληρη την ελληνική κοινωνία. Να σας θυμίσω ότι η πτώση της πάμπλουτης Οθωμανικής Αυτοκρατορίας άρχισε όταν κάποιοι έγραψαν σε μαρμάρινη πινακίδα έξω από τα ανάκτορα του Γιλντίζ στην Κωνσταντινούπολη «Το ταμείο του Πατησάχ είναι θάλασσα και όποιος δεν πίνει από αυτήν είναι χείρος». Σε μας όμως είναι αλήθεια ότι τα γονίδια της τιμιότητος δεν χάθηκαν. Τα δαχτυλίδια ανέπεσαν
Τα δάχτυλα όμως μένουν. Σαν άτομα σε κατηδίαν συζητήσεις μας παραδεχόμαστε όλη εκείνη την εθνική νοσηρή νοοτροπία που είχαμε αποκτήσει τις τελευταίες δεκαετίες. Τώρα πάντως είμαστε σε οριακό σημείο όπου δεν αρκούν οι διαπιστώσεις. Χρειάζεται, αφού παραδεχθούμε δημόσια και με ταπείνωση τα λάθη μας, να αναζητήσουμε όραμα ανασύνταξης. Υπάρχει διάθεση για κάτι τέτοιο? Θα είναι η απαρχή της λύτρωσης. Χρειάζεται από την πρώιμη παιδική ηλικία να αρχίσει η ανασύνταξη που, αν γίνει με ακλινείς βηματισμούς, χωρίς πισωγυρίσματα, θα επανακάμψουμε σε 20 χρόνια. Να συστρατευτούμε σε μια διαδικασία οδυνηρή, η οποία θα μας πονέσει, δεν θα μας είναι εύκολη. Φάνηκε από το γεγονός ότι δεν αντέξαμε τη διαπίστωση πως όλοι μαζί τα φάγαμε. Φάνηκε από το γεγονός ότι πολλοί, για να αποσύσουν τις ευθύνες από πάνω τους, κατέφυγαν στον παλιμπεδισμό των αγανακτισμένων πολιτών, τους οποίους καταρχήν είδαμε με συμπάθεια, όμως όχι να απαιτούν τη θεραπεία της παθογένειας, αλλά την επιστροφή στον παλιό νοσηρό τρόπο ζωής. Έπειτα παρακολουθήσαμε τον πολιτικό κόσμο της χώρας στριμωγμένο, αλλά και αμετανόητο. Δεν μας ήταν ευχάριστο το πρώτο. Είναι αστοχία του λαού ο ευτελισμός των πολιτικών επιλογών του, αλλά και η αμετανοησία των πολιτικών είναι παραλογισμός. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος έλεγε «Το αμαρτάνειν ανθρώπινον, το μετανοήν θείον, το εμένειν εν τη αμαρτία και αμετανοησία σατανικών, το δε μη αμαρτάνειν Άγιον». Έπειτα αηδιάσαμε από τα προνόμια που αποκαλύφθηκε ότι απολάμβαναν κάποιοι θρονιασμένοι επί χρόνια σε συνδικαλιστικές καρέκλες και από τον βρώμικο ρόλο τους. Ο συνδικαλισμός είναι κατάκτηση, είναι άθλος του εργατικού κινήματος, αλλά στον τόπο μας πρόδωσε το εργατικό κίνημα, συνετέλεσε στην απαξίωσή του και πλέον οδηγεί σε χωρίς όρους εκμετάλλευσή του. Και ακόμα, δυστυχώς ακόμα, ακούμε συντεχνιακές κραυγές του τύπου «αυτό θα μας βρει απέναντι» ή «αυτό δεν θα περάσει», που φανερώνουν και τώρα την παντελή ανικανότητα πολλών παραγόντων να αντιληφθούν σφαιρικά το πρόβλημα που οι ίδιοι δημιούργησαν. Οπότε πώς να ελπίζεις σε εξέβρεση λύσεως? Κοντολογής, μετάνοια υπάρχει μεν λεκτική, αλλά όχι ως συλλογική παραδοχή των ημαρτικότων, οπότε και απόφαση αλλαγής ρότας ή νοοτροπίας. Η θεραπεία θα δράσει μόνο αν η αυτοκριτική είναι ειλικρινής και η μετάνοια έμπρακτη και αποδεδειγμένη. Αν η δημοκρατία μας κουράστηκε, δεν θα την εγκαταλείψουμε στο έρισμα του δρόμου. Αν η δημοκρατία μας αρρώστησε, δεν θα την αφήσουμε να πεθάνει. Κι αν πέθανε, δεν θα την κυδεύσουμε. Μπορούμε να ανακαινήσουμε ως αετού τη νεότητά της, να τη θεραπεύσουμε και να την αναστήσουμε. Εξάλλου η δημοκρατία είναι προπαντός βίωμα, είναι τρόπος ζωής ή, να το πω καλύτερα, κατάσταση πνεύματος. Ο κύριος Γενικός Γραμματέας είπε ότι είναι ευκαιρία και πρότεινε μερικούς τρόπους. Κάποιοι λένε και άλλους. Θα είναι η μείωση των βουλευτών σε 170, θα είναι λιγότερο δαπανηρό το κράτος, θα είναι πάταξη των πολιτιακών και πολιτικών προκλήσεων, θα είναι με αλλεπάλληλες διενέργειες δημοψηφισμάτων, θα είναι με εξέβρεση τρόπων ανάκλησης της εμπιστοσύνης που δίνουμε στους αιρετούς άρχοντες με το χάρτινο ξύφος μας κάθε 4 χρόνια. Δεν το ξέρω. Μα εσείς αξίζει να το εξετάσετε βαθύτερα. Πρέπει να γίνουν θεαματικές, επικοινωνιακές κινήσεις, για να μην πω ανατροπές της μέχρι τώρα διεφθαρμένης καθεστικίας τάξεως. Δεν εννοώ των κομμάτων ή των ατόμων που τα συγκροτούν μόνο. Εννοώ να επανακτήσει ο λαός μας εξάπαντος την εμπιστοσύνη του στην πολιτική. Το αντίθετο της πολιτικής είναι η αναρχία και η ακυβερνησία που κανείς δεν τα θέλει. Τι χρειάζεται λοιπόν? Οπωσδήποτε θάρρος και όχι θράσος, προσεκτικότητα και όχι προκλητικότητα, αποφασιστικότητα
και όχι σπασμωδικότητα. Λοιπόν, να εμπνεύσουμε με το παράδειγμά μας το λαό να αγαπήσει ξανά την έννοια της πατρίδος που λίγο την ξεχάσαμε. Λυπάμαι που το λέω όσο και αν το θέλω, αλλά η Ευρώπη δεν κατάφερε ακόμα να μας εμπνεύσει να την αγαπήσουμε σαν κοινή, ενιαία πατρίδα μας. Να αποφασίσουμε να δουλέψουμε μεθοδικά, συστηματικά, όχι με εξυπνάδες, μήτε στο πόδι ή στο παραπέντε, ούτε υποτιμούνται τους άλλους ως κουτούς. Οι Έλληνες προκόβουμε στο εξωτερικό επειδή εκεί εντάσσονται οι δυνάμεις μας σε οργανωμένες κοινωνίες και γι' αυτό αποδίδουμε. Να οπλιστούμε με αρετές, με αξίες, με ιδανικά, με ευγένεια και με καλλιέργεια πνεύματος. Να κάνουμε εφαλτήριο τα παραδοσιακά μας σύμβολα και να δώσουμε στην πορεία μας εκείνους τους οδοδείκτες που μέχρι τώρα κατέστησαν τον πολιτισμό μας σταθμό στην παγκόσμια ιστορία. Να αποτινάξουμε με κάθε τρόπο από πάνω μας τη ρετσινιά του κλέφτη και να διδάξουμε στους νέους μας το σεβασμό στην ξένη και στη δημόσια περιουσία. Οι δημόσιοι υπάλληλοι να σεβαστούν τους απλούς πολίτες που πρέπει να εξυπηρετούν και να μην εκδικούνται τους πλούσιους και τους επενδυτές. Ιδάλλως ας καταργηθεί η μονιμότητα της θέσεώς τους, εξασφαλιζομένης της αντικειμενικότητος, της προσλήψεως και της αξιολογήσεως της αποδόσεώς τους. Να τιμήσουμε ο καθένας τον μισθό που παίρνουμε και να τιμωρήσουμε κάποιους κυφήνες που ενέσκυψαν στο κράτος μας σαν αιγυπτιακές ακρίδες. Να επιστραφούμε στην επαρχία και στις δυνατότητες που μας δίδει η γεωργία και η κτηνοτροφία, εγκαταλείποντας το φρικτό λεκανοπαίδιο και την αρρωστημένη λειτουργία του. Να απαξιωθούν τελείως οι άργοι συνδικαλιστές και οι πολλοί αεριτζίδες που συστήνονται σύμβουλοι επιχειρήσεων, management, marketers, άνθρωποι που δεν δούλεψαν ποτέ επί 8ωρο, αλλά σαν λιμοκοντόροι τζιτζιφιόγγι πίνουν καφέ στο κολονάκι από το πρωί μέχρι το μεσημέρι και κραζομπεκρουλιάζουν την υπόλοιπη μέρα στα ουζερί της Αθήνας επειδή φαίνεται βρήκαν το μήνα που τρέφει τους άλλους 11. Να στρωθούμε στη δουλειά και να επιδιώκουμε να αξιολογείται ο κόπος μας και η απόδοσή μας, μόνοι μας να το επιδιώκουμε και να μην ταυτιζόμαστε με τους τεμπέλιδες και τους ακαμάτιδες χαραμοφάιδες. Να βάλουμε ψηλά στη συνείδησή μας το θεσμό του κράτους μας και να τον υπηρετούμε πιστά όλοι, απομονώνοντας κάποιους πόντικες που τον ροκανίζουν και κάποια σαλιγκάρια που έρπουν με σάλια πάνω στο σώμα του. Τότε, μόνο τότε, ας ξανασυζητήσουμε το χρέος μας με τους Ευρωπαίους εταίρους μας, χωρίς να έχουμε την απέτηση να μας λυπηθούν και χωρίς να τους αποδίδουμε ευθύνη για τα λάθη μας. Ο Σωκράτης έλεγε «Εαυτόν μία δικούντα ουδείς παραβλάψε δύναται». Να το καταλάβουμε ότι κανείς δεν μας χρωστάει τίποτε, ούτε θέλουμε τον ίκτο κανενός. Ούτε είναι κολακευτικό να βλέπουμε γερασμένο τον Πρωθυπουργό μας ζήτουλα στον πλανήτη να παρακαλεί για το καλύτερο της χώρας, όταν την ίδια στιγμή εδώ να προαναγγέλλονται απεργιακές κινητοποιήσεις ακόμα και από πανεπιστημιακούς δασκάλους. Κυρίες και κύριοι, πολλοί λένε ότι αυτό το διάστημα ότι η κρίση είναι ηθική και δεν είναι μόνο οικονομική. Αυτό που είπε ο Γενικός Γραμματέας, ότι είναι κοινωνική. Δεν ξέρω τι εννοούν. Όμως επειδή αυτός που σας ομιλεί είναι ιερεύς, θα σας θυμίσει ότι φιλοσοφικά η έννοια της ηθικής άρχισε με τη σκληρή αρνητική εβραϊκή προσταγή, αρνητική, που έλεγε οφθαλμόν αντί οφθαλμού και οδόντα αντί οδόντος. Βελτιώθηκε από τους αρχαίους Έλληνες, όμως και πάλι είχε αρνητικό περιεχόμενο. Αυτό που εσύ μισείς, μην το κάνεις στο συνάνθρωπό σου. Και εξελίχθηκε στη θετική χριστιανική προτροπή να κάνεις αυτό που θα ήθελες να σου κάνουν οι άλλοι. Κάποιος είχε στο σπίτι του πολλά ποντίκια και κάποτε προσκάλεσε έναν ιερέα να του κάνει αγιασμό. Και ο ιερέας, αφού τελείωσε τον αγιασμό, του είπε «Καλά θα είναι να αγοράσετε και μια γάτα».
Καλή συνέχεια και καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε, Σεβασμιότατε, που μας παρουσιάσατε την άγνωστη σε εμάς ομολογώ σύνδεση μεταξύ θεολογίας και οικονομίας. Παρακαλώ την κυρία Πρόεδρο και ψυχή του Χρηματοοικονομικού Φόρουμ, κυρία Κατερίνα Καραγιάννη, να έρθει στο βήμα. Σας καλωσορίζω και εγώ με τη σειρά μου και πρέπει να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στον Σεβασμιότατο. Ήταν μια από τις καλύτερες ομιλίες που έχω ακούσει ποτέ μου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και, οπότε τα δικά μου τα λόγια περισσεύουν. Θα ήθελα να δώσω το λόγο στους ομιλητές και επίσης και ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στους ομιλητές που ήρθαν από τόσο μακριά να μας τιμήσουν και θα ήθελα να τους αποδείξουμε ότι είμαστε ικανοί να είναι κοντά μας και φίλοι μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Γαλιατσάτο, λόγο σε εσάς. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Είμαι ο Παναγής Γαλιατσάτος, δημοσιογράφος εφημερίδας Καθημερινή και έχω την τιμή να συντονίζω αυτό το πάνελ. Να σας παρουσιάσω πρώτα τους ομιλητές που θα συμμετάσχουν σε αυτή τη συζήτηση. Από τα εντελώς αριστερά μου ο κύριος Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος, Γενικός Γραμματέας Διεθνών Οικονομικών Σχέσεων στο Υπουργείο Εξωτερικών. Ο κύριος Νικόλαος Μουσιόπουλος, καθηγητής περιβαλλοντικής τεχνολογίας και γεωθερμίας στο Θεσσαλονίκη. Ο κύριος Βασίλειος Κάτσος, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Pharmatherm. Ο κύριο Αριστίδη Γιαννακίδη, τον Περιφερειάρχη Θράκης, νομίζω τον ξέρετε όλοι. Ο κύριος Oliver Everling είναι Managing Director του οίκου αξιολόγησης Rating Evidence Limited. Η καθηγήτρια κυρία Ούρσουλα Έγγελεν Κίφερ ήταν πρώην αντιπρόεδρος του Συνδέσμου των Γερμανικών Συνδικάτων. Ο κύριος Δημοσθένης Δούκας, οικονομολόγος, και ο κύριος Αλέξανδρος Ρεματζόπουλος, βουλευτής Εύρου της Νέας Δημοκρατίας. Επειδή είμαστε αρκετοί σε αυτή τη συζήτηση και δεν θα αποφύγουμε οπωσδήποτε το φαινόμενο ομιλητές να ξεφεύγουν από το χρόνο, ορίζουμε καταρχάς 10 λεπτά για όλους. Ελπίζω να μπορέσουμε να κρατηθούμε σε αυτό. Εγώ προσωπικά θα είμαι εξαιρετικά σύντομος. 2 λόγια μόνο θα σας πω για το αντικείμενο συζήτησης σε αυτή την ενότητα. Πρόκειται βασικά για 2 ερωτήματα τα οποία θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Το ένα είναι κατά πόσον οι Ευρωπαίοι είναι πρόθυμοι να βοηθήσουν την Ελλάδα ή όπως το έθεσε ο Πανιερότατος, κατά πόσον έχουν αρκετό ευρωπαϊκό πατριωτισμό ώστε να συνεχίσουν να μας στηρίζουν. Και το δεύτερο είναι αν αυτή η στήριξη που μας προσφέρουν είναι αρκετή για να σταθούμε στα πόδια μας και τι μπορούμε να κάνουμε εμείς επιπλέον για να σταθούμε στα πόδια μας πέρα από αυτή τη στήριξη που αμφιβάλλουμε αν είναι και αρκετή. Όλα αυτά τα θέματα θα τα δούμε στη συνέχεια. Από όσο ξέρω έχει κανονίσει οι διοργανωτές στην πορεία του πάνελ ότι ο κύριος Everling θα κάνει μια εισηγητική ομιλία. Είναι σωστό αυτό? Μπορεί κάποιος να με βοηθήσει? Όχι. Σύμφωνα με το πρόγραμμα, λοιπόν, θα έχουμε μία ομιλία 1 τετάρτου από τον κύριο Everling με θέμα τους οίκους αξιολόγησης. Και αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα συζητήσουμε στη συνέχεια. Herr Everling, Sie können am Podium gehen. Danke. First of all, I thank you very much to have the opportunity to speak to you today. When I wrote my doctoral thesis 25 years ago on the subject of credit ratings,
by international rating agencies, I did not know, I did not hope that I would end up to speak to such prestigious audiences like the one today here in Greece. So thank you very much for inviting me. Next slide, please. Or next, please. I want to talk about the following questions or the following sentences. The financial crisis made everybody aware of the growth and importance of the credit ratings worldwide. Second, there is only one truth, but there are many opinions on the future. I will introduce you to the concept of rating evidence. Third, due to their biased view on credit risks, it is, in my view, irresponsible to let the world financial system depend on just 2 or 3 US rating agencies. Fourth, bank internal rating systems are no substitute to independent credit rating agencies. Fifth, creating equally strong competitors failed to conflicts of interests of politicians and market participants. Therefore, a new political consensus is needed. Sixth, credit ratings should be as obligatory as a speedometer in any car. Responsibilities of issuers, institutional investors, and financial advisors. Seventh, 3 elements are the new constitution of a new international credit rating system: the rating agencies, the standards, and the supervisory organization. So let me return to the first point. 25 years ago, next chart, 25 years ago, I wondered why I was about to write the first doctoral thesis, in fact, the first book in German language on the subject of credit ratings. It was a miracle because the rating agencies were already 80 years old. The first rating agency was set up in 1909. Therefore, it came to me as a surprise that it was my honor to write the first doctoral thesis on this subject and research the subject in Germany. So why was it? Next chart. Because the rating agencies have an excellent track record. Nobody or few people complained. Standard & Poor's, Moody's, and also Fitch Ratings lately became institutions evaluating credit risks in the United States, but also abroad. 25 years ago, they already covered nearly 99% of the US financial market. Why are they so strong? Because, look at this chart. Their estimations usually get right. Usually, a AAA rating says that there is a very low risk that the issuer could default. Each lower rating is a symbol for a higher default rate, default risks. And this is proven by a long-established credit track record, as you can see here. Since investors care for default rates, intermediaries realize business opportunities by making use of credit ratings. Issuers then feel pressured to get rated by the rating agencies. So a system started in the 1970s that issuers went to the rating agencies and asked for credit ratings and paid for those ratings. Finally, the regulators made use of ratings. That was in 1975. Next chart. All this development, next chart please. All this development was one big reason why Greece felt the impact
of credit ratings. And why now I can assume that everybody is acquainted with this concept of credit rating, providing marks to companies, issuers, and everybody else alike. What has changed in the last 100 years of the history of the credit rating agencies? And why was their impact in the financial crisis so severe? For nearly 90 years, the rating agencies did not change their methodologies. The reason is easy to find. The information and communication technologies still were not invented, which are dominating our life today. So for 80 or 90 years, the rating analysts worked all in the same style, with paper, comparatively slowly, evaluating information, thinking about it, and providing marks based on a decision of a rating committee. Only in the last 10 years, or 20 years, the rating agencies started to use computer models heavily, especially in the area of asset-backed securities, collateralized loan obligations, collateralized debt obligations, etc. Financial innovations would not be possible if we would not have the computer. So something has changed dramatically. Next chart, please. Such waterfall charts that make issues of collateralized bond obligations possible, asset-backed securities, are an invention of the computer. There's no more reality behind such models than the reality of a computer model. Next chart, please. Go on to the next, please. There's only one truth, but there are many opinions on the future, the concept of rating evidence. I think everybody agrees that there is only one truth. We will live all on the same planet, in the same world. But we can have very different opinions on the truth and what will come next. Therefore, we have to look at the evidence of ratings. I set up a company called Rating Evidence in 2004, after I had established my own advisory firm in 1998, because I saw that there were more and more AAA ratings for toxic bonds, for asset-backed securities, etc., while at the same time the AAA ratings for companies and countries, the number of AAA ratings for countries and companies were going down. This was a contradiction. The reason was that, of course, next chart please, the forecast, next chart please, the forecast is easy, but the quality of information on which it is based can be different. As in the case with visual acuity, different clarity stages can be determined for each rating. Rating processes and rating models can vary significantly and thus arrive at ratings with different classifications of quality. The result of a short rating process, for example, may be less exact than the judgment compiled carefully in a complex rating procedure. Therefore, ratings must be differentiated to the evidence. According to the evidence, 100% is assigned to a rating with complete evidence, 0% for a rating without any evidence. With a 0% rating evidence, there is no relation between default rates and ratings. For example, if ratings are produced by Wheels of Fortune. So assume a rating analyst would go to a Wheel of Fortune and let it run and decide on the credit rating, then the relationship between this rating and the reality would be zero. Next chart, please. Due to their biased view on credit risks, it is irresponsible to let the world financial system depend on just 2 or 3 US rating agencies.
What has happened in the crisis? Next chart, please. Data from consumers all over the United States were gathered by commercial banks. Thousands of commercial banks were involved in gathering such data. This data was used to bundle credit portfolios, loan portfolios on real estates, and let those portfolios be securitized by investment banks like Merrill Lynch, Lehman Brothers, and others. A few investment banks came up with a large number of asset-backed securities, commercial real estate-backed securities, etc. And those securities were rated by only a handful of rating agencies, or to be precise, by Standard & Poor's and Moody's, because most of them were rated by Standard & Poor's and Moody's. And then those 2 or 3 ratings were used again by a number of investment banks and thousands of commercial banks to place those risks all over the world in a globalizing world. Look at the next chart. Those are the market shares before the crisis of 2006. Unfortunately, little has changed since then. About 80% of the market are dominated by Standard & Poor's and Moody's. Only 2 rating agencies decide on most of the credit risks in the whole world. At the same time, about 80% of all capital flows around the globe are controlled by Standard & Poor's and Moody's. Standard & Poor's and Moody's evaluate 110 countries in the world, thousands of issuers. They rate usually the biggest issuers, the most important ones. Why is it a problem for us? Next chart, please. Many are not aware that credit ratings are a means for politics. The George W. Bush administration in the United States made use of credit ratings to reach their goals. You can find on the website of Moody's why they have withdrawn Iran's sovereign rating. Withdrawing Iran's sovereign ratings because of US government concerns. That is what you read on their website. That means to reach the political goals, the US government asks investors to observe credit ratings, asks investors not to invest in paper that is not rated. So the investor has to ask for the rating. And then they withdraw the ratings of issuers that are not on their political line. By doing this, those other issuers don't get money. I've been in Iran for 1 week in 2006 and spoke to the biggest banks there, etc. They invited me because they felt the impact of the withdrawal of this credit rating. It was much more difficult for them to get any financing. In the case of Iran, it is public. Everybody can know about it. In many other cases, the issuers disappear without any notice on the websites of the rating agencies because nobody asks and nobody complains. Therefore, they simply disappear. They simply are liquidated by the government. Next chart. Bank internal rating systems are no substitute to independent credit rating agencies. Many argue, well, in former times, we did not need the credit rating agencies. Why not return to the old world? There are many arguments against it. Next chart, please. Bank internal credit ratings are usually based on a very limited number of factors and criteria. So you see here that, this is, for example, the criteriology of the savings bank sector in Germany. Overdraft is the #1 criterion for them. The existence of a management information system, the second. The existence of a successor in the company, the third, etc. The problem of bank internal rating systems is that they are all model-based and not committee-based, like the ones of the rating agencies.
and that the law of diminishing returns is applicable to this, those models. That means very quickly you need to reduce the number of criteria so that even irrelevant criteria become important, totally, so that some criteria are put out of the model that might be applicable in very rare cases. The reduction of complexity on all levels is one important aspect of the rating systems. Country ratings, industry ratings, issuer ratings, and issue ratings all go hand in hand. So it is not possible to isolate some parts. Currently, there is a discussion whether rating agency should be forbidden to provide any country rating. Then nobody would know about the default of Greece. Then nobody would know about the downgrading. The problem is that the country rating, the sovereign ceiling, is an important element of any other rating, so the rating agencies need those ratings. Those ratings are needed by many market participants, not only by banks, so that bank internal rating systems cannot be a substitute. Not thousands of banks can do the same work. It would be a waste of resources. Next chart. Ratings carry absolute and relative information, and many think about the absolute information, the probability of default, but another aspect is the relative information. Bank internal ratings do not provide to the public information on the relative position of credit risk, the relative position of an issuer, because there is the Bank Secrecy Act. Next chart, please. The Bank Secrecy Act limits the information base to the one issuer, the one debtor that is currently rated. You cannot have any information to compare credit risks. Next chart, please. Creating equally strong competitors failed due to conflicts of interests of politicians and market participants. Therefore, a new political consensus is needed. Next chart, please. In Germany, we saw the creation of a large number of rating agencies. More and more rating agencies became established. But none of them reached an international level, became internationally recognized. There are only a few exceptions where rating agencies like FERI or Rating Services or Euler Hermes Rating are more and better known. Why is it? Because everybody wants to gamble in this game, but nobody is able to solve the key questions of conflicts of interests, that most issuers have a conflict of interest, that on the one hand, they are interested in an alternative to Standard & Poor's and Moody's. Yes, they understand that it is dangerous to leave this important question of the financial system in the world to just two rating agencies in the US. But on the other hand, they do not want to be more transparent than absolutely necessary. And excuse me, Dr. Everling-Gaber, we have to make it a bit faster because we are running out of time. Thank you. I have only two comments to make. The one, that next chart, please. We see here that the rating of the FERI Oil Rating Services, the German-based rating agency providing country ratings, has downgraded Greece before Standard & Poor's and Moody's. Next chart. Therefore, we cannot, and we can show it for all the European countries. We cannot hope from a European rating agency that it would come up with better marks. But, and that's the next chart, please, credit ratings should be as obligatory as a speedometer in any car. Issuers, institutional investors, and financial advisors have all a responsibility to work with ratings because they all
are elements, important elements of the financial system. Next chart, please. And like a speedometer, the speedometer does not tell you where to go, what your goal should be, but the speedometer tells you what the risk, what risk you are currently running. So go to my last chart, please. My last chart is, next one, about standards. What we need is a new international credit rating system. We need agencies, strong agencies competing to Standard & Poor's and Moody's. We need standards that are generated for all rating agencies the same, and we need an international supervisory organization. Why are standards important? We tried already with the International Organization for Standardization to come up with a standard on credit ratings. The US rating agencies objected. I suggested that we standardize, for example, the AAA rating, that the AAA is the best mark in the credit rating. They object. Why? They themselves want to set the standard. They themselves want to predict the future with their own symbols. This is a dangerous thing. Therefore, my plea is that we standardize credit rating systems. We have to create the relevant organizations internationally, and we have to make use of credit ratings to get other rating agencies beyond the US be created and established. Thank you. Ο πανιερότατος Μητροπολίτης θα μας αποχαιρετήσει από ό,τι καταλαβαίνω. The anthemos, it is my name day. I have to go, you understand, to the cathedral to start the Vesper, and I hope to see you during the dinner in the evening. God bless. Σας ευχαριστούμε πολύ, πανιερότατε. Πριν συνεχίσουμε, να ανακοινώσω κάτι. Στο τέλος του πάνελ φυσικά θα συγκεντρωθούν ερωτήσεις και από το κοινό και αυτές θα πρέπει να υποβληθούν γραπτώς, όπως καταλαβαίνετε. Φαντάζομαι ότι θα περάσουν συνεργάτες να δουν τι ερωτήσεις θα έχει το κοινό. Λοιπόν, δίνω το λόγο τώρα στον Αλέξανδρο Δερμετζόπουλο, τον βουλευτή της Εύρου της Νέας Δημοκρατίας. Ευχαριστώ πολύ. Εκλεκτοί περιβρισκόμενοι, εκλεκτοί ομοτράπεζοι, ο Σεβασμιώτος έφυγε και πραγματικά κάθε φορά που έχω την κακή τύχη να είμαι ομιλητής μετά το Σεβασμιότατο, προβληματίζουμε τι να πω εγώ και πώς να τον ξεπεράσω. Είναι ξεπέραστος. Ας πάμε όμως στα δικά μας. Οι τρέχουσες παγκόσμιες οικονομικές εξελίξεις αποδεικνύουν για άλλη μια φορά ότι ο χρόνος στην οικονομία έχει τελείως άλλους ρυθμούς από τον πραγματικό χρόνο και ως εκ τούτου απαιτεί διαφορετική αντιμετώπιση, άλλους ρυθμούς, άλλους σχεδιασμούς. Σε ένα περιβάλλον δε, όπως είναι το σημερινό, των ανοιχτών αγορών, όπου μάλιστα η πολιτική υποχώρησε απέναντι στην οικονομία, όπου εκχώρησε μεγάλο μέρος της εξουσίας της σε αυτήν και ουσιαστικά, ας μη γελιόμαστε, πέρασε σε δεύτερο μέρος, απαιτεί ακόμα πια και κάτι άλλο. Απαιτεί σήμερα να έχουμε ισχυρές πολιτικές ηγεσίες, πολιτικές προσωπικότητες και είτε στα κράτη είτε στα θεσμικά όργανα. Το πρόβλημα τώρα του δημόσιου χρέους στη χώρα μας αποδεικνύεται τελικά και όσο περνάει ο καιρός, αυτό γίνεται κοινή συνείδηση, ότι δεν είναι μια εξαίρεση στον παγκόσμιο χάρτη. Είναι απλά η κορυφή του παγόβουνου, που σιγά σιγά αρχίζει να βγαίνει στην επιφάνεια. Έτσι λοιπόν, στο πρώτο ερώτημα, αν είναι έτοιμη η Ευρώπη να βοηθήσει την Ελλάδα, θα πρέπει να γίνουμε πολύ πιο ουσιαστικοί. Είναι έτοιμη η Ευρώπη να βοηθήσει το δικό της εαυτό, να βοηθήσει την Ευρώπη? Σήμερα
η Ευρωπαϊκή Ένωση βρίσκεται στην πιο κρίσιμη ίσως καμπή της ιστορίας της από τότε που δημιουργήθηκε. Χωρίς ουσιαστικό προσανατολισμό και αρχές, με ελάχιστους ηγέτες να πιστεύουν πραγματικά στην ευρωπαϊκή ιδέα, προσπαθεί να ισορροπήσει ανάμεσα στα συμφέροντα του καθενός κράτους μέλους ξεχωριστά και από την άλλη στην Ενωμένη Ευρώπη. Αυτό σε καιρούς ηρεμίας μπορεί να επιτευχθεί και έχει επιτευχθεί. Αλλά σε καιρούς όπως είναι η σημερινή μιας οικονομικής αναταραχής είναι αδύνατο να το επιτύχει. Σήμερα λοιπόν πρέπει πια να ξεκαθαρίσει η Ευρώπη τι ζητάει και αφού ξεκαθαρίσει με αποφασιστικότητα να το υλοποιήσει. Εν τέλει δηλαδή θα προχωρήσει ένα βήμα παραπάνω ή θα διαλυθεί. Η κρίση ανέδειξε μερικές σκληρές πραγματικότητες. Πρώτη πραγματικότητα, ότι το μέλλον του ευρώ είναι αβέβαιο. Η διατήρησή του σαν ένα ενιαίο νόμισμα απαιτεί πάνω απ' όλα πια εμβάθυνση της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Δεν αρκούν οι επιβολές καθεστώτων μνημονίων για τον απλό λόγο ότι υπάρχουν χώρες όπως είναι η Ισπανία ή η Ιταλία που τα οικονομικά τους μεγέθη δεν είναι διαχειρίσιμα σε τέτοιου είδους πλαίσια. Δεύτερη πραγματικότητα, ότι η λέξη σχέδιο σε εισαγωγικά όπως αυτό της 21ης Ιουλίου είναι εφημισμός, δεδομένου ότι αποτελεί ένα απλό ευχολόγιο, ενίοτε μάλιστα και υποκριτικό, που περνάει σε δεύτερη μοίρα μπροστά στα στενά συμφέροντα της κάθε μιας χώρας. Συμπεριφορές όπως αυτή της Φινλανδίας, λόγου χάρη, και άλλων χωρών που ζητούν εγγυήσεις για να συμμετέχουν, ή πρόσφατα της Γερμανίδας Υπουργού Εργασίας που υποθέτει εγγύηση μάλιστα σε χρυσό για να προχωρήσει ο δανεισμός, ή προχθές ακόμα της Αυστριακής Υπουργού Οικονομικών, όπου λέει ότι πρέπει να επιβληθούν προμήθειες στις χώρες που θα τους παρασχεθεί εγγύηση. Όλα αυτά αποδεικνύουν τελικά ότι το σχέδιο και οι σχεδιασμοί είναι εφημισμοί και τίποτα παραπάνω. Τρίτη πραγματικότητα, ότι η Ευρώπη, και όχι μόνο, σήμερα έχει έλλειμμα πολιτικών ηγεσιών. Τόσο ο Ζακ Ντελόρ σε μια συνέντευξή του τελευταία, όσο και πρόσφατα η γαλλική Le Monde, τις αποκάλεσε παιδάκια, αδύναμοι, όχι να επιβληθούν, αλλά ακόμα και να καθησυχάσουν τις αγορές που αντιλαμβανόμενες αυτή την αδυναμία αποθρασύνονται. Ακούσαμε πριν από λίγο για τους οίκους αξιολόγησης. Πρώτη απόδειξη. Η κυριαρχία τους έχει κάνει πλέον ανεξέλεγκτους και είναι σε θέση, κερδοσκοπώντας, να οδηγήσουν χώρες σε κατάρρευση. Άλλη απόδειξη. Η παντοδυναμία του τραπεζικού συστήματος, των τραπεζών, που στις 21 Ιουλίου στάθηκε αδύνατο καν να μπει στην ατζέντα της κουβέντας εάν θα πρέπει να συμβάλλουν και αυτές με ένα μικρό φόρο στην οικονομική κρίση. Και σημειωτέων δε ότι η στήριξη του τραπεζικού συστήματος ήταν, είναι και παραμένει, ορθώς βέβαια, σαν το πρώτο μέλημα όλων των κυβερνήσεων. Τέταρτη πραγματικότητα. Η έκδοση πια ενός ευρωομολόγου αποτελεί μονόδρομο για τη στήριξη και τη θωράκιση της οικονομίας. Αποτελεί βασικό στοιχείο άμυνας στις κερδοσκοπικές επιθέσεις που δέχεται σήμερα η Ευρώπη. Φρένο στους κερδοσκόπους. Θα θυμίσω ότι πριν από λίγες μέρες η γερμανική εφημερίδα η Handelsblatt κάλεσε τη Μέρκελ να επιλέξει ανάμεσα σε ευρωομόλογο ή ευρωκατάρρευση. Πέμπτη πραγματικότητα. Ότι πια η συνθήκη του Μάστρικτ καιρός είναι να αναθεωρηθεί. Όχι όμως στα πλαίσια που έθεσε αυτή η πολύ αναμενόμενη και πολύ διαφημισμένη συνάντηση της Μέρκελ με τον Σαρκοζή προημερών, και που δεν ήταν τίποτα άλλο παρά μια συνάντηση προεκλογικού και επικοινωνιακού χαρακτήρα με αποδέκτες τις κοινωνίες τους και τις χώρες τους. Η αναθεώρηση πρέπει να βασίζεται προς σαφείς κατευθύνσεις. Την κατεύθυνση των ιδρυτικών αρχών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της αλληλεγγύης, της κοινωνικής δικαιοσύνης, της πραγματικής πολιτικής και οικονομικής ένωσης των χωρών της. Όχι προς μια Ευρώπη μόνο των τραπεζών και της υποτέλειας απέναντι στις αγορές. Αυτές είναι 5 πραγματικότητες, υπάρχουν κι άλλες. Είναι σταχυολογημένα 5. Να περάσουμε λίγο στα δικά μας, στα ελληνικά.
Στο περιβάλλον αυτό λοιπόν που μέχρι πριν από λίγο σας περιέγραψα. Η χώρα μας, ο πιο αδύναμος κρίκος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, εμφάνισε πρώτη τα συμπτώματα της κρίσης. Πρώτος λόγος. Με μια μακροχρόνια παθογένεια έχει άμεση ανάγκη διαρθρωτικών αλλαγών και θεσμικών μεταρρυθμίσεων. Αλλαγές που έπρεπε να γίνουν πριν από χρόνια σε ένα μεγάλο βάθος χρόνου, πρέπει να γίνουν άμεσα, σύντομα και να είναι και πολλές. Καταλαβαίνετε λοιπόν τη δυσκολία. Αυτές οι αλλαγές, οι πιο πολλές από αυτές, ίσως και όλες, είναι επώδυνες. Είναι ολέθριες για την κοινωνία, για τη διάρθρωσή της, για τον κοινωνικό ιστό. Οι θυσίες που καλούνται να κάνουν οι πολίτες και έχουν κάνει, πρέπει όμως, αφενός μεν να μην ξεπερνούν τις αντοχές τους και αφετέρου να δίνουν προοπτική εξόδου από την κρίση. Είναι αυτό το περίφημο που όλοι λέμε, να βλέπουν φως στο τούνελ. Δυστυχώς, μέχρι σήμερα, οι λάθος επιλογές και πολιτικές επιδεινώνουν την κατάσταση και στερούνται και προοπτικής. Τι να θυμηθούμε, τη μείωση του οικογενειακού εισοδήματος, την αύξηση της ανεργίας, τα λουκέτα στις επιχειρήσεις, την υπερφορολόγηση, την άτυπη ουσιαστικά στάση πληρωμών του δημοσίου απέναντι στους προμηθευτές του, τη μαζική φυγή των νέων για εξέβρεση εργασίας εκτός συνόρων Ελλάδας, την επιδείνωση όλων των δικτών καθημερινά που τα αντιμετωπίζουμε. Όλα αυτά αποτελούν αδιάστατες αποδείξεις της πραγματικότητας. Δεύτερο, τι πρέπει να γίνει? Θα πρέπει να αυξηθεί η προσπάθεια προσέλκυσης επενδυτικού ενδιαφέροντος από χώρες όπως είναι η Κίνα και η Ρωσία, όπου είχε ξεκινήσει η προηγούμενη κυβέρνηση με τα λιμάνια και με τη δημιουργία των ενεργειακών κόμβων και όπου ανακόπηκε αυτή η προσπάθεια. Αποτελούν όμως σήμερα υποχρέωση, διέξοδο και μοναδική λύση. Τρίτο, η επανεκκίνηση της οικονομίας με τη δημιουργία ενός σταθερού φορολογικού συστήματος, ανταγωνιστικού με τις γειτονικές μας χώρες. Πόσο σταθερό μπορεί να είναι όταν στα 2 χρόνια αυτά που διανύσαμε είχαμε 12 φορολογικά νομοσχέδια, και πόσο ανταγωνιστικό όταν οι φορολογικοί συνελεστές είναι υπερπολαπλάσιοι σε σχέση με αυτές των γειτονικών χωρών. Κρίνεται αυτό από την άπνοια του επενδυτικού ενδιαφέροντος στη χώρα μας. Όπως και από την εξέλιξη, κύριε Γενικέ, του επενδυτικού ενδιαφέροντος με την πορεία του τελευταία ψηφισμένου αναπτυξιακού νόμου. Τα στοιχεία που παρουσίασε προχθές ο Υπουργός, ο κ. Σοχοίδης, αφορούσαν ουσιαστικά υποχρεώσεις του παρελθόντος. Την κρίση για τον καινούριο επενδυτικό θα την κάνουμε αργότερα. Αλλά δεν υπάρχουν ακόμα θετικές ενδείξεις. Τέταρτο, τι πρέπει να κάνουμε? Να αξιοποιήσουμε τέλος πάντων αυτά τα περίφημα συγκριτικά μας πλεονεκτήματα, τον τουρισμό και την ναυτιλία. Υπάρχει περιθώριο αξιοποίησής τους, στο οποίο έχουμε μείνει πίσω. Αυτό όμως που δεν χρειάζεται είναι η αιμονή σε αγκυλώσεις, σε ιδεολειψίες, σε προσωπικές πολιτικές και κυρίως σε αιμονές, σε λάθη. Κλείνοντας, επειδή πρέπει να σεβαστούμε και αυτό που είπε ο κ. Γαλατσάτος. Και τελειώνει ο χρόνος. Αυτό που σήμερα χρειάζεται η Θράκη είναι η πλήρης αξιοποίηση του ευρωπαϊκού της κεκτημένου και του γεωστρατηγικού της πλεονεκτήματος, και που δίνει τη δυνατότητα της ευνοϊκότερης πρόσβασης στην Ασία και στη Ρωσία. Πλεονεκτήματα που αν έγκαιρα, έστω και με καθυστέρηση, δεν τα εκμεταλλευτούμε, παραμονεύουν οι γειτονικές χώρες να το πράξουν. Έτσι, η ανάπτυξη του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης, των οδικών αξώνων, του Δημοκρίτιου Πανεπιστήμιου, καθώς και η θεσμοθέτηση της ελεύθερης φορολογικής ζώνης, κ. Καραγιάννη, για τη Θράκη, είναι οι ελάχιστες και στοιχειώδεις προϋποθέσεις για ένα καλύτερο αύριο για αυτή την περιοχή. Θα συμπληρώσω αυτό που είπε ο κ. Γενικός, χρησιμοποιώντας και μια δήλωση του Υφυπουργού Οικονομίας της Γερμανίας, του Στέφαν Κάπφερερ, πριν από μια εβδομάδα, όπου λέει ότι θέλουμε ειδικές ζώνες για τις επενδύσεις. Οι ειδικές οικονομικές ζώνες, οι οποίες περιλαμβάνουν την εφαρμογή ειδικών νομικών ή διοικητικών πλαισίων, μπορεί να είναι ένα εργαλείο για την προσέλευση των επενδυτών. Και η Θράκη, κυρίες και κύριοι, πρέπει και μπορεί να αποτελέσει αυτόν τον μοναδικό πόλο προσέλκυσης και έλξης επενδυτικών ενδιαφερομένων. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.
Ευχαριστούμε και εμείς τον κύριο Δερμετζόπουλο για ένα κομπλιμέντο, γιατί κατάφερε να κρατηθεί στο χρόνο του τελικά. Το λόγο έχει ο κύριος Δημοσθένης Δούκας. Να εξηγήσω κάτι. Το λόγο θα πάρουν οι συμμετέχοντες στο πάνελ με τη σειρά την οποία κάθονται. Δηλαδή θα πηγαίνουμε τώρα προς τα αριστερά μου. Ευχαριστώ. Ανάλογα που κάθεσαι και που το βλέπεις. Αριστερά έξοδο ή αριστερά μπαίνοντας. Οι σκέψεις μου είχαν τίτλο «Η αλήθεια ελευθερώσει εμάς» κατά Ιωάννη Ευαγγέλιο, με υπότιτλο «Αυτά τα παιδάκια που μας κυβερνούν» κατά τη Μόντ. Μας κυβερνούν παιδάκια, δεν υπάρχουν ηγέτες, είναι μια επισήμανση που ερμηνεύει εύστοχα την τεράστια δομική κρίση της παγκόσμιας, της ευρωπαϊκής και φυσικά της ελληνικής οικονομίας. Η αναφορά της γαλλικής εφημερίδας με τη συμπλήρωση «Η κατάσταση απαιτεί ενηλίκους και ενήλικοι δεν υπάρχουν ούτε στην Ουάσιγκτον ούτε στις Βρυξέλλες» είναι ελλειπής, γιατί αγνοεί την Αθήνα. Εκτός αν το συντάξει του κειμένου που νοούσε ότι η Αθήνα είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση που δεν εντάσσεται πλέον ισότιμα στο παγκόσμιο και ευρωπαϊκό σκηνικό. Στην σύγχρονη χρηματοπιστωτική παγκοσμιοποίηση, οι κραδασμοί και οι ρογμές που εμφανίστηκαν με δραματικό τρόπο το 2008, όταν ο ξεροκέφαλος πρόεδρος των ΗΠΑ, Bush Jr., κατήργησε τους βασικούς κανόνες της ελεύθερης οικονομίας, το έλλειμμα ηγεσίας παγκοσμίως έλαβε δραματικές καταστάσεις. Οι ηγέτες αποδείχθησαν ότι ήταν γυμνοί σαν το βασιλιά του παραμυθιού, όχι σε ρούχα αλλά σε ικανότητες. Κατώτεροι των περιστάσεων δεν μπόρεσαν και δεν είναι ικανοί να πάρουν κρίσιμες αποφάσεις για να βρουν τρόπους και οδούς υπέρβασης των κρίσεων. Σε έναν κόσμο πολυπολικό πλέον, με πολυπλοκότητα σύνθετου προβλημάτων, κυριαρχία των χρηματοπιστωτικών υπηρεσιών, εις βάρος της οικονομίας της παραγωγής, με τακτική και συχνή εμφάνιση μαύρων κύκνων που διαγράφουν εξελίξεις απόλυτα καινοφανείς και απρόβλεπτες, οι παγκόσμιες πολιτικές ηγεσίες αποδείχθηκαν κατώτερες και εσωστρεφείς, μειοπικές, αυτοκαταστροφικές. Οι ηγεσίες οι οποίες εξάντλησαν και τα όρια του δημοκρατικού αντιπροσωπευτικού συστήματος των αστικών δημοκρατημών, με αποτέλεσμα να μην αντλούν τη δύναμη πλέον από την ψήφο των πολιτών. Η διάχυση της κρίσης στην Ευρώπη τη βρήκε θεσμικά ημίγυμνη, ιδεολογικά μετέωρη και με ηγεσίες εφησυχασμένες, ανεπαρκείς, εσωστρεφείς. Ξεκινώντας ότι η ιστορία δεν έχει συγχωρήσει όσους απλώς ήταν θεατές όταν οι Ρώμοι καίγονταν, Financial Times, και με το σύνολο της σημερινής πολιτικής ευρωπαϊκής ηγεσίας να δείχνει μια πρωτοφανή ανεπάρκεια να αντιμετωπίσει αποτελεσματικά τη σοβαρότερη κρίση που διαπερνάει το σώμα της Ευρώπης στη μεταπολεμική της ιστορία. Η συμπεριφορά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και των σημαντικότερων κρατών μελών της στερείται αποφασιστικότητας και μοιάζει παράλυτη μέσα σε μια εθνική φιλαυτία και μια έλλειψη ηγεσίας που κόβει την ανάσα. Όπως λέει και ο Γιώργος Καφίστρας, στην πραγματικότητα η ευρωπαϊκή οικονομική κρίση είναι πολιτική κρίση, επειδή οι Ευρωπαίοι ηγέτες αδυνατούν να αποφασίσουν για τα απαραίτητα απαιτούμενα μέτρα. Οι αντιδράσεις των Ευρωπαίων ηγετών χαρακτηρίζονται από αδυναμία συνεννόησης για μια συνολική αντιμετώπιση της κρίσης χρέους, αδυναμία λήψης μακροπρόθεσμων αποφάσεων, με υιοθέτηση ανούσιων προτάσεων. Ο Χάμπερμας λέει: δεν μπορεί στο μέσο μιας θάλασσας που την ταράζουν ισχυρά οικονομικά ρεύματα τα κράτη να καταφέρουν και να γατζώνονται στο δικό τους μικρό νησί της εθνικής κυριαρχίας, το οποίο θα βουλιάξει και αυτό. Η αβεβαιότητα για τις ικανότητες, προθέσεις και την αποφασιστικότητα των Ευρωπαίων ηγετών αντικατοπτρίζεται και στις αγορές, οι οποίες αποσύρουν κακήν κακό στην εμπιστοσύνη τους από όλο και περισσότερες οικονομίες Ευρωζώνης. Όσο και αν τρίζουν όμως τα κόκαλα του Ζαν Μονέ, του Σούμαν και του Αντενάουερ, οι άνθρωποι που κρατούν σήμερα τα χέρια τους στις τύχες της Ευρώπης δεν φαίνεται να συγκινούνται. Η σύνοδος της 24 Ιουλίου αποδεικνύεται όλο και περισσότερο ένας σύγχρονος τιτανικός, στο κατάστρωμα του οποίου, ενώ βυθίζεται, οι ηγέτες της Ευρώπης μαλώνουν για ποιος θα πάρει την καλύτερη ξαπλώστρα. Η οικονομική κρίση της Ευρωζώνης αλλά και η κρίση νομιμοποίησης της Ευρωπαϊκής Ένωσης οφείλονται στο ότι οι αναγκαίες εκχωρήσεις εθνικών κυριαρχιών δεν συνοδεύονται αφενός από πολιτικές ισχυρών μεταβιβαστικών πληρωμών, οι οποίες θα δημιουργούν δυνατότητες οικονομικής σύγκλησης και αφετέρου από μορφές άμεσης εκλογής των ηγετών των ευρωπαϊκών θεσμών. Το πρόβλημα στην Ευρώπη λοιπόν πρώτα απ' όλα δεν είναι χρηματοπιστωτικό, είναι πολιτικό και πηγάζει από την πολιτική της ηγεσία. Η πολυδιάστατη όμως και δομική κρίση του ελληνικού μεταπολιτευτικού κρατισμού έχει ιδιαίτερες και αυτοτελείς πηγές, διαστάσεις και επιπτώσεις. Η κρίση της Ελλάδας λοιπόν είναι οικονομική, που πηγάζει όμως από μια κρίση που είναι πολιτισμική, μορφωτική, αξιών, ηθικής, συμπεριφορών και ιδεολογιών. Είναι κρίση του δημόσιου τομέα, αλλά κυρίως και ιδιαίτερα είναι κρίση του πολιτικού συστήματος και ιδίως των κομμάτων εξουσίας.
Η καθολικότητα της κρίσης επιβάλλει και μια εξίσου ολιστική απάντηση σε αυτό που σήμερα έχει διαμορφωθεί σε ελληνικό πρόβλημα. Η ευθύνη για την κρίση ανήκουν σε όλους τους Έλληνες, ανάλογα όμως με τη δύναμη και την εξουσία καθενός συλλογικά και ατομικά. Βεβαίως, κάθε πολίτης έχει ευθύνη για το πολιτικό σύστημα και την πορεία της χώρας. Δεν έχει όμως την ίδια ευθύνη με τον Πρωθυπουργό ή τους κατέχοντες τη δύναμη και την εξουσία στη λήψη αποφάσεων. Όπως λέει ο Παναγιώτης ο Κονδύλης σε ένα σπουδαίο βιβλίο του, διαμορφώσαμε μια κοινωνία η οποία για συγκεκριμένους λόγους και αιτίες έγινε διεφθαρμένη, ανίκανη, αντικοινωνική. Βιώσαμε μια θεσμική παρακμή, την οποία επήλθε ως αποτέλεσμα και της υπονόμευσης κάθε ηθικής αξίας που κινητοποιεί τους πολίτες προς συλλογικούς στόχους και τη διάλυση της κοινωνίας των πολιτών, ενισχύοντας παράλληλα την κοινωνία των πολιτών. Το πρόβλημα της διαφθοράς και των πελατειακών σχέσεων στην Ελλάδα δεν είναι η απώλεια οικονομικών πόρων, αλλά ο συνολικός εθνικός κατήφορος σε συνδυασμό με ένα αχαήνωτο αυτοκαταστροφικό ατομισμό. Έτσι οδηγηθήκαμε στο πρωτότυπο και μοναδικό παγκοσμίως φαινόμενο της νεοελληνικής φαυλοκρατίας. Η νεοελληνική μεταπολιτευτική κοινωνία μολύνθηκε και έγινε τοξική. Όλες οι δομές, οι θεσμοί και οι άξονες της ποτίστηκαν από τον ιό της διαφθοράς και της συναλλαγής, της ανομίας και της μηδαμινότητας. Ο όρος παρασιτικός καταναλωτισμός δηλώνει ότι η σημερινή Ελλάδα όντας ανίκανη να παράγει ίδιο όσα καταναλώνει και μη έχοντας αρκετή αυτοσυγκράτηση και αξιοπρέπεια ώστε να μην καταναλώνει περισσότερο από όσα μπορεί να παράγει ίδια, προκειμένου να καταναλώσει παρασιτή και μάλιστα σε διπλή κατεύθυνση. Παρασιτή στο εσωτερικό. Κύριε Δούκα, θα με συγχωρήσετε, αλλά σας παρακαλώ να το συμπτύξετε λίγο, γιατί έχετε ακόμα μόνο 3 λεπτά. Και επειδή το έχω διαβάσει, ξέρω πόσο είναι ακόμα. Ναι. Σωστά. Να πάω στο τέλος τότε. Δηλαδή θα περάσω 10 σελίδες. Λοιπόν, ωραία. Θα πάω στο τέλος του σκέψεων μου, αλλά προσπαθούσα να επιχειρούσα μια ανάλυση της νεοελληνικής κρίσης και παρακμής, η οποία με οδηγεί στο συμπέρασμα ότι ένα τραγούδι πολύ σωστά το έλεγε: όσο στην Ελλάδα ζεις δεν υπάρχει ελπίς, είναι το κορτελεύτιο, δεν υπάρχει ελπίδα. Θέλω να σας πω ότι όσο το διάβασα ήταν πάρα πολύ ωραίο, απλά το βρήκα πάρα πολύ μεγάλο και γι' αυτό σας διέκοψα κιόλας, επειδή ξέρω ότι τη συνέχεια είναι πάρα πολύ ωραίο κείμενο, κυρίες και κύριοι, αλλά θα μας φάει άλλη μισή ώρα να διαβαστεί εδώ πέρα. Ωραία, θα πάω στο τέλος για που αφορά τα καθημπάς. Λίγο για μας, ωραία, θα κλείσω. Λοιπόν, το πολιτικό μας σύστημα είναι εγκλωβισμένο στην ιστορικά διαμορφωμένη μικρόνιά του. Οι πολιτικοί μας μυρικάζουν κοινοτοπίες και δεν μπορούν να πείσουν ότι αυτοί που οδήγησαν τη χώρα στην καταστροφή μπορούν σήμερα να βγάλουν τη χώρα από το αδιέξοδο. Μαζί με την οικονομία μας έχει χρεοκοπήσει και το πολιτικό μας σύστημα. Όσοι κυβέρνησαν τη χώρα τα τελευταία χρόνια δεν ήξεραν, δεν ήθελαν, δεν μπορούσαν. Μικροί άνθρωποι, μέτροι πολιτικοί, σπιθαμιαίοι ηγέτες. Για δεκαετίες ζούμε ένα τραγικό έλλειμμα ηγεσίας. Από πολιτικούς που άγονται από τους ψηφοφόρους τους αντί να ηγούνται τον ψηφοφόρο τους. Όπως λέει ο Πάσχος ο Μανδραβέλης, το χειρότερο που ανέδειξε η κρίση είναι η αδυναμία των Ελλήνων πολιτικών να μάθουν. Απ' έξω τους μουτζώνουν και αυτοί συνεχίζουν την παλιά τους τέχνη. Θέλουν να σκορπούν λεφτά και να διαθετούν με το πολιτικό αζημίωτο διάφορες υποθέσεις. Πιστεύουν ότι το μέλλον τους είναι το ίδιο με το παρελθόν τους. Είναι οι ίδιοι που συνέβαλαν τα μέγιστα για να φτάσουμε εδώ που φτάσαμε. Δέστε μια σύγκριση. Τη γειτονική Τουρκία. Και συγκρίνεται τον Ερντογάν και τον Κεμάλ Τζαρβίς με τους δικούς μας ηγέτες. Δέστε το 1999 με το 2000 πού βρισκόταν οι δύο χώρες και πού βρίσκονται σήμερα. Αν γινόταν μεταγραφές όπως το ποδόσφαιρο, ευχαρίστως να κάνουμε μια μεταγραφή της ηγεσίας μας με τον κύριο Ερντογάν και τον κύριο Τζαρβίς. Και τότε κάτι θα εμφανιζόταν στο μέλλον. Θέλω να φτάσω στα δικά μας. Στην ελληνική περιφέρεια όμως έχω την αίσθηση ότι τα τελευταίο καιρό, και κοιτάω τον κύριο Περιφερειάρχη και τον κύριο Δήμαρχο και έχει σημασία αυτό που θα πω, έχω την αίσθηση ότι αρχίζει να διαμορφώνεται ένα ανθρώπινο δυναμικό το οποίο είναι υποχρεωμένο να αντισταθεί στην πανεθνική τάση να γίνουμε ιδανικοί αυτόχειρες. Σε εσάς και σε εμάς τους πολίτες υπάρχουν οι προϋποθέσεις να συντάξουμε ένα συνεκτικό σχέδιο ανάπτυξης με συγκεκριμένους υλοποιήσιμους στόχους και διεκδικήσεις. Είναι ιστορική ευκαιρία να αξιοποιήσουμε το τεράστιο και ειλικρινές ενδιαφέρον υποψηφίων επενδυτών και ιδιαίτερα των Γερμανών. Για την προσέγγιση τους όμως απαιτείται η δόμηση ενός ελκυστικού πλαισίου που θα περιλαμβάνει τη θεσμοθέτηση δικής, όπως είπατε, όλη αναπτυξιακής ζώνης. Και ο κύριος Δερμετζόπουλος ανάφερε τις εξαιρετικές και εύστοχες δηλώσεις του Υπουργού Οικονομίας της Γερμανίας την περασμένη Κυριακή στο Βήμα για την πρωτοβουλία για επενδύσεις και ανάπτυξη στην Ελλάδα.
Γνωρίζουμε, εγώ διαφωνώ ότι είναι εύκολο να πείσουμε τα κοινοτικά δρόμενα και τους θεσμούς να γίνει θεσμοθέτηση της ειδικής ζώνης. Είναι πολύ δύσκολο. Ο κ. Χατζηδάκης μπορεί να μας βοηθήσει σε αυτό. Πρέπει να γιατί αλλοιώνουμε βασικές συνθήκες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, την ελευθερία κίνησης κεφαλαίων, ανθρώπων και υπηρεσιών. Αυτή η αλλίωση για να κατοχυρωθεί και να ανατρέψει τις συνθήκες που δόμησαν την Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να πείσουμε ότι υπάρχει πραγματικά μια ιδιαιτερότητα που δεν αλλοιώνει όμως τη βασική φυσιογνωμία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Έτσι είναι, κ. Χατζηδάκη? Ωραία. Και για να τελειώσουμε, για να ολοποιηθεί λοιπόν αυτή η προοπτική στη Θράκη και να ξεπεραστούν οι κοινοτικές και εθνικές απαγορεύσεις και δεσμεύσεις, αναγκαίο να συγκροτηθεί, κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, μια περιφερειακή ηγεσία στη Θράκη από προσωπικότητες αυτοδιοίκησης, του επιχειρήν και της διανόησης, που συντεταγμένα και αποφασιστικά θα επιβάλλουν ένα νέο ελκυστικό φάσμα οικονομικών θεσμών και δεσμών στην περιοχή. Και θα σας προτείνω να λάβουμε σαν ένα παράδειγμα μίμησης και θέλησης την κυρία Καραγιάννη, η οποία με μια χοντροκεφαλιά, την οποία θαυμάζω απίστευτα, επιμένει να αναδεικνύει, να προτείνει και να διεκδικεί. Μου θυμίζει η κυρία Καραγιάννη, και τέτοιους ηγέτες χρειαζόμαστε, τους κατζόχυρους. Ο αρχήλογος είπε ότι μην είστε αλεπούδες. Οι αλεπούδες ξέρουν λίγα και μικρά και χάνονται στις αντινομίες της και αντιφάσεις της. Να είστε σκατζόχυροι, να έχετε μία ιδέα, ένα προορισμό, ένα στόχο στον οποίο αφοσιώνετε και να τον κατακτάτε με σταθερά βήματα. Χρειαζόμαστε και εδώ ανοιχτά με μυαλά, γιατί όπως ξέρετε και τα μυαλά, όπως και τα λεξίπτωτα και τα ραδιόφωνα, λειτουργούν καλύτερα όταν είναι ανοιχτά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Δούκα. Mrs. Professor Ursula Engelen-Geffer, please, you have the podium. Thank you very much. So, first of all, I will tell you that you don't have to be afraid. I would not read my paper. And I think I will try to bring forward some of the most important points which I think should be brought forward, especially in respect to the speeches we heard and to the discussion we hopefully would lead. First of all, I thank you very much for the invitation because I think it's a very worthwhile approach to try to bring together the financial aspects and the aspect of structural development because that is neglected so far. So far, at least in Germany, mainly it's discussed the financial aspects, the financial burden on this or that country, and it's forgotten that behind the financial aspects there are countries, there are human beings, and there is a further development. And therefore I think it's a very excellent approach and it could be a priority and a good best practice to go on like that. The second is I feel especially touched since in my school education I had 7 years of Greek. I am coming from the humanistic education. Unfortunately, it's the old Greek, and so unfortunately you cannot use it in the language. So now I would like to give some of my comments. I'm very grateful to hear that this question of the Greece crisis has been characterized as the top of an iceberg. I see it in the same manner, and therefore we cannot just go on and say Greek is a problem and it has to be solved in an isolated way for Greece, and that's it. And we can live with it because Greece is a small country in the European Union. That's wrong. Because Greece and the crisis of Greece is a crisis of the European Union, of all countries in the European Union. And therefore it has to be a solution which would include all countries and the European development. Third,
I don't think that we are only talking about financial, economic, and perhaps social problems. We are talking about the future of democracy. I'm very much afraid if we cannot solve the Greek and the European problem, then we will have a big problem as far as the future of the democracy in the European Union is concerned. And of course, also our situation in the world, in the globalized world, we are not living on an isolated planet, even if we are quite strong at the moment in Germany, as far as our economy is concerned, and our financial system, it's not so strong, but our economy, it doesn't help at all, since we are part of a globalized world, and we will have the infection sooner or later, and it will also infect our political system. I'm quite sure about that. So therefore, we are all in the same boat, having to try to solve this problem of Greek. And I think we have to do it in a combined matter, solving the financial problems and also the problems of economic and social development. And therefore, I think that would also have to be included in the rating processes. The ratings could not only gear to the financial aspects, they should look into the economic and social development. And economic development, for me, always has also not only a global, a national aspect, but also a regional aspect. And then we are coming here to trace to a beautiful region which has so many developing potential, and the question is what could be done to develop this potential in a crisis situation. And then I think it's one very important aspect we also have to see. We are all in the boat that we have a separation of the financial aspects, the financial development, the virtual financial world, and on the other side, the reduced real world, the industrial world, the services world. So we have to look at this separation and try to focus on it and bring it together again. Of course, we cannot go on in development without looking into the capital markets on the national and international and European level. And of course, it's necessary to have the regulation, to have these regulated rating processes. We have to have some better institutions in the financial world. We have a better control of the banking world. I think that's all for sure, and I can only agree with that, but that's not enough. We have to see it has to be the service, the financial service for the real world. If we want to have real economic and regional development, we cannot just look at the financial system. We have to look what is done with the finances and how can it be used for an adequate and future-oriented economic and social development. Now, I think, and then another point which I would like to make, which so far has not been mentioned, you cannot have a development without looking to the people. I have myself the experience of decades in the development of the Eastern German countries, which so far still have a deficit towards the Western in the German unification process. And I have myself the experience of reforming the German Employment Institute from a very inefficient, terribly expensive public service to a real modern, efficient, and more company-oriented system. And in both instances, my experience is you cannot do it without looking to the people. And if you don't get the people being with you, then you will fail sooner or later. You cannot do it without them. So what does it mean? I'm very interested to hear that there are some ideas to say we have to focus here in that region on those issues where we are very good.
shipping has been mentioned, probably tourism, I don't know. That's your situation. You must know it much better. But that's also one experience I can give you from the German unification process. Focus on those areas where you are best in, where you have good chances to can survive in the competition on the national level. You have the competition on the national level in Greece, and you have the competition on the international level, on the European and on the global level. You have here high competition in the shipping, you have it in the tourism, you probably have it in other kind of industries you would perhaps and could rebuild and develop, and you have to you have to focus where you are best. This, the first recommendation I can make from my own experience. The second is you have to get together all the stakeholders. And the stakeholders are, of course, industry, they are the country, they are the companies, are the employers, and of course it's the state, their communities, the political side, and it's also the trade union side. I have listened very carefully to the bishop who made some very critical remarks as far as the trade union side is concerned. I can tell you we have a trade union concept in Germany which I think is very helpful for development processes, because we see ourselves, I come from the trade union movement, as part of the development process, and we have a responsibility for the workers in the developing process. We cannot separate. Of course we have to present the interests of the workers as the industrial institutions have to represent the interest of the employers. Yes? You have to finish it slowly. Yes, I will soon. I'm quite at the end. I don't need that recommendation. Thank you very much. But therefore, I said I'm not reading my my list. But I want. Excuse me. I'm at the last. Excuse me if I interrupt. But if we don't keep the time, I think the time is obvious. But I'm prepared to keep the time. No, I don't want to be. Yes. Prepared to keep the time. You understand that? So my suggestion is to integrate the stakeholders from all sides, including the workers, and I think it needs probably stakeholder building, institution building, and therefore the European countries could be of some interest to give some examples where it functions and where it would not function. I could tell you from the German trade union movement what functions, what would not function. And in addition to what have been mentioned so far, I would suggest that you also develop the science field. We found out that it's very helpful to create development from universities, from research institutions, from education institutions, to make that part of the country to an education science field, so to have here a focus to attract other fields in the future. And the third is, I would also think it would be helpful to have some institution building, like a very good employment institute with a good vocational qualification, because that's the basis for further development. That would be my suggestions, Mr. Chairman. I hope I could keep to the time, and I would be very happy. Thank you. Thank you very much. Thank you very much. Κυρίες και κύριοι, συγχωρέστε μου τις παρεμβάσεις, αλλά επειδή μαζεύονται τα λεπτά, λεπτό, αν αφήσει κανείς τους ομιλητές, δεν θα τελειώσουμε ποτέ. Εγώ δεν θέλω να είμαι υγιεινής, υποχρεώνομαι ορισμένες φορές να είμαι, δεν μου είναι ευχάριστο, αλλά ελπίζω να το καταλαβαίνετε. Κύριε Περιφερειάρχα, έχετε τον λόγο. Η σκηνική μου παρουσία είναι λίγο προς τα αριστερά. Αυτό δεν ξέρω τι προεδιασμούς προκαλεί, αλλά να δηλώσω ότι μου είναι τελείως δυσδιάκριτο τι σημαίνει δεξί και τι αριστερό. Και μια άλλη επισήμανση. Ο λόγος έχει χωρικότητα, εκτακτικότητα, έχει χωροχρόνο και είναι έκφραση λυσμού. Ετεροχρονισμένα, αν θα έρθει ένας ιστορικός μελετητής και ψάψει το λόγο, τότε μπορεί να αναδείξει το αξιακό σύστημα της συγκεκριμένης χωροχρονικής συγκυρίας.
Και αν θέλετε να το αποτυπώσουμε όπως διεμήθη ως επιμήθειο από όλους τους προλαλήσαντες, ως σύγχρονοι Έλληνες βιώνουμε την διακύβευση των αξιών της φυλής μας, τον εκχυδαϊσμό της δημόσιας ηθικής και την πλήρη δυσαρμονία του πολιτικού συστήματος με την κοινωνική πραγματικότητα. Κυρίες και κύριοι, θεωρώ εξαιρετική τιμή για την περιφέρειά μας της παρουσίας αυτού του Οικονομικού Φόρουμ και της εμπνεύστριάς του, της κυρίας Καραγιάννη, μιας θρακιώτισσας που έχει αποδείξει έμπρακτα ότι αγαπά τον τόπο της, συνεισφέρει στην ανάδειξη κορυφαίων αναπτυξιακών ζητημάτων που οδηγούν όχι μόνο στην εξαγωγή χρήσιμων συμπερασμάτων, αλλά κυρίως αναπτύσσουν μια προβληματική, χαράσσοντας δρόμους, δημιουργώντας προοπτικές. Και σε μια κρίσιμη περίοδο για τον τόπο μας, όπου οι ανακατατάξεις σε κοινωνικο-οικονομικό επίπεδο είναι ραγδαίες, η συγκεκριμενοποίηση, η ιεράρχηση του αναπτυξιακού βηματισμού αποτελεί προτεραιότητα πρώτης της σημασίας για την περιφέρειά μας. Η περιφέρειά μας βιώνει την κρίση σε βαθμό που κανείς πλέον δεν μπορεί να μείνει απαθής. Οι δείκτες της κοινωνικο-οικονομικής δυσπραγίας την καθιστούν να κατέχει περίοπτη θέση στο βάθρο της διαχρονικής αναπτυξιακής καρκινοβασίας και της κοινωνικο-οικονομικής περιθωριοποίησης. Και έχω δηλώσει εδώ και πολλά χρόνια ότι αυτά τα στατιστικά στοιχεία είναι αποκαλυπτικά, αμήλικτα, για κοινωνικοπολιτικές αντιπαραθέσεις, για προσωποπολιτικές διαδρομές και για εμπάθειες. Και ενώ η περιοχή διαθέτει βιομηχανικές υποδομές και εξειδικευμένο προσωπικό, εντούτοις τείνει να αποβιομηχανοποιηθεί πλήρως με επιπτώσεις στην κοινωνική συνοχή και τείνουν να δρομολογηθούν συμπεριφορές και καταστάσεις μη αναστρέψιμες. Μιλάμε για πλήρη κατάρρευση της περιφερειάς μας. Θα ήθελα να τονίσω ότι τόσο από πολιτικής όσο και από τεχνοκρατικής άποψης δουλεύουμε και προσπαθούμε σκληρά να παρουσιάσουμε σύντομα ένα ολοκληρωμένο, τεκμηριωμένο με μετρήσιμους στόχους κόστους-οφέλους αναπτυξιακό, περιφερειακό, στρατηγικό αναπτυξιακό σχεδιασμό που να αναδεικνύει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα της περιοχής μας. Η ανάπτυξη για μας έχει κοινωνική αποστολή και είναι εργαλείο αναδιανομής πλούτου και ευκαιριών. Πρέπει να αλλάξουμε το ως τώρα παρασιτικό καταναλωτικό πρότυπο ανάπτυξης και να υιοθετήσουμε ένα παραγωγικό βιώσιμο πρότυπο που να σέβεται το περιβάλλον, την ιστορία, τις παραδόσεις και τον πολιτισμό της περιοχής μας. Πρέπει να στρέψουμε το αναπτυξιακό μας μοντέλο σε μια ισόρροπη παραγωγική διαδικασία με όρους αειοφορίας, στοχευμένη σε ποιοτικά και όχι ποσοτικά χαρακτηριστικά. Να διασυνδέσουμε τα παραγωγικά μας πλεονεκτήματα με μια δυναμική σχέση αλληλοεπίδρασης και αλληλοτροφοδότησης. Να σχεδιάσουμε δημόσιες πολιτικές και να προγραμματίσουμε δράσεις που να συνδέονται με την δομή, την ταυτότητα, την διάρθρωση του παραγωγικού μας συστήματος, προκειμένου μέσα από την βελτίωση αλλά και την διασύνδεση των νευραλγικών μας κλάδων να δημιουργηθεί μια δυναμική βέλτιστης οικονομικά και κοινωνικής απόδοσης. Να περάσουμε από τη διαχείριση αποσπασματικών πολιτικών σε ανάπτυξη στοχευμένων με ολοκληρωμένες παρεμβάσεις και με εξορθολογισμό δαπανών. Όλοι όσοι επομιζόμαστε θεσμικούς ρόλους στην περιφέρειά μας, έχουμε συναποφασίσει μέσα από μια διαβούλευση να συγκεκριμενοποιήσουμε τον στρατηγικό αναπτυξιακό σχεδιασμό, αναδεικνύοντας αυτό που θα της προσδώσει προστιθέμενη αξία και κοινωνικο-οικονομικό πλεόνασμα. Κυρίες και κύριοι, αξιολογήσαμε λοιπόν ότι αυτός ο νέος αναπτυξιακός σχεδιασμός έχει την ταυτότητα η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης ένα κέντρο διαμετακόμισης και διακίνησης εμπορευμάτων. Σήμερα το συμβατό, ο διάβλος δηλαδή στην ευρύτερη περιοχή όπου διακινούνται εμπορεύματα και προϊόντα είναι τα στενά του Βοσπόρου. Εμφανίζουν όμως αυτή τη συγκυρία ένα υπερκορεσμό
και δύο μειονεκτήματα. Χρονοτριβή στη διέλευση και ένα κόστος επιβαρυντικό για τους χρήστες. Η περιφέρειά μας, με τα δυο της λιμάνια της Αλεξανδρούπολης και της Καβάλας, διασυνδεόμενα με τα παραδουνάβια ποτάμια και τα παρευξήνια λιμάνια Μπουργάς Αλεξανδρούπολη, μπορεί να παίξει καθοριστικό ρόλο εναλλακτικό για την διαμετακόμιση όλων αυτών των προϊόντων. Ενδεικτικά αναφέρω με σημείο αναφοράς το κέντρο της περιφέρειας, το νέο διάβλο προσπελασιμότητας Κομοτηνή Νηφαία Μάκαζα, το Κύρτζαλι είναι 70 χιλιόμετρα, το Χάσκοβο 115, η Φιλιππούπολη 155, το Πουργάς 300, η Βάρνα 450, το Βουκουρέστι 450, το Βελιγράδι περίπου 670 χιλιόμετρα. Προς τούτο λοιπόν, για να αναδείξουμε αυτό το επιχειρησιακό αναπτυξιακό σχέδιο, έχουμε δρομολογήσει στην αξιοποίηση όλων των απαραίτητων χρηματοδοτικών εργαλείων στο να αναδείξουμε αυτή την ταυτότητά μας. Παρουσιάσαμε όλο αυτόν τον περιφερειακό σχεδιασμό σε 5 συναρμόδια παραγωγικά υπουργεία. Συνεργαζόμαστε με την ΕΤΑ, όπου πολύ σύντομα θα έχουμε πλήρη τεκμηριωμένη και επιχειρησιακή δράση και πρόταση, η οποία πλέον θα αναδεικνύει όλα αυτά τα προστιθέμενα για την υλοποίηση αυτού του στρατηγικού αναπτυξιακού σχεδιασμού. Ήδη έχουμε ολοκληρωμένες μελέτες για τη διασύνδεση του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης με την Εγνατία, με το σιδηρόδρομο, και θα προχωρήσουμε άμεσα, στοχεύοντας μέσα στο πρώτο εξάμηνο του επόμενου έτους να ολοκληρώσουμε την εκβάθυνση του λιμανιού της Αλεξανδρούπολης και να κάνουμε όλες τις πολυχρηστικές δράσεις για την αξιοποίηση του λιμανιού, και παράλληλα ολοκληρώνει τη μελέτη διασύνδεσης του λιμανιού της Καβάλας με τους τοξότες σιδηροδρομικά. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα λοιπόν στοχεύει, πέρα από όπως προείπα, στην διαμετακόμιση των εμπορευμάτων και προϊόντων, να ενισχύσουμε την προστασία και την ανάδειξη των σημαντικότατων φυσικών οικοσυστημάτων, να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής μέσα από την βελτίωση της προσπελασιμότητας και να ανασυγκροτήσουμε τους τομείς παραγωγής, της παροχής των αναγκαίων κοινωνικών υπηρεσιών και της διατήρησης και αξιοποίησης του φυσικού και ανθρωπογενού περιβάλλοντος στην Ανατολική Ροδόπη. Η κρίση των ημερών μας μπορεί να αποτελέσει μια ευκαιρία. Ευκαιρία για μια στροφή σελίδας και επένδυση στο μέλλον. Και σε καμιά περίπτωση αφορμή για επιλογές που δεν σέβονται την περιβαλλοντολογική αειοφορία, ούτε προσφέρουν διαχρονικά ευκαιρίες ανάταξης. Η θέση μας ως θεσμική γενής κοινωνία είναι σαφής και κατηγορηματική, και την επαναδιατυπώνω με σαφήνεια και σήμερα, ξεκαθαρίζοντας προς κάθε κατεύθυνση πως ο τόπος μας έχει επιλέξει να μην ετωροκαθορίζεται από άλλους. Το μέλλον και το δρόμο της ανάπτυξης τον προσδιορίζουμε εμείς οι γηγενείς. Και θα το ξαναπώ για μια άλλη φορά, ότι δεν αποτελούμε φερέφωνα και υποτακτικά κανενός πολιτικού υποκειμένου, και όταν η κεντρική εξουσία αντιπορεύεται με τα συμφέροντα του τόπου μας, θα μας βρει απέναντι. Σε αυτό το σημείο, και επειδή γνωρίζω καλά ότι υπάρχει ένα διεθνές επενδυτικό ενδιαφέρον για την περιοχή μας, ομολογώ ότι σε πρώτη φάση βρίσκω εξαιρετικά ενδιαφέρουσα την άποψη και τη σκέψη για τη δημιουργία ειδικών ζωνών επενδυτικού ενδιαφέροντος, στις οποίες θα μπορούσε να ισχύσει ένα ελκυστικό καθεστώς και το οποίο θα κινητροδοτούσε ουσιαστικά την προσέλευση επενδύσεων. Εφόσον αυτή η πρόταση είναι συμβατή με το ευρωπαϊκό κεκτημένο, γιατί έχουμε ακούσει πολλά τελευταία και κυρίως δεν θίγει εργασιακές κατακτήσεις, θεωρώ ότι αυτό θα πρέπει να υπερκερά τα όρια, τα γεωγραφικά του θρακικού χώρου και να κουμπά την ταυτότητα Ανατολική, Μακεδονία και Θράκη. Κυρίες και κύριοι, θα κλείσω και νομίζω ότι ήμουν σύντομος και μες στον χρόνο. Είναι αδύρυτη εθνική ανάγκη, και λέγομαι στους πολιτικούς της κεντρικής εξουσίας, να υπάρξει επιτέλους για αυτή την περιοχή
ένας διαχρονικός, εθνικός, διακομματικός σχεδιασμός που να υλοποιείται ανεξάρτητα από το ποιος κυβερνάει αυτόν τον τόπο. Για μια άλλη φορά θέλω να συγχαρώ την κυρία Καραγιάννη για αυτή την πρωτοβουλία και να ευχηθώ καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Γιαννακίδη και τον λόγο έχει τώρα ο κύριος Βασίλης Κάτσος, πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Pharmatherm. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα και από μένα. Καταρχάς και εγώ να δώσω τα θερμά συγχαρητήρια στην κυρία Καραγιάννη για τη μεθοδικότητα, για τον επαγγελματισμό, για την υπομονή και την επιμονή που έχει επιδείξει μέσα από την διοργάνωση του Χρηματοοικονομικού Φόρουμ της Θράκης. Και να κάνω μια παρατήρηση, ελπίζω να είναι μόνο τύχη. Στο φόρουμ του Μαΐου ουσιαστικά ήταν η μέρα της κατά πόσο θα υπάρξει πολιτική συνένεση μεταξύ των κομμάτων. Σήμερα είμαστε πάλι στο φόρουμ, στο ίδιο μέρος και έχουμε το κρίσιμο θέμα κατά πόσο μένει ή φεύγει, έφυγε μάλλον η Τρόικα, κατά πόσο θα υπάρχει έκτη δόση. Ελπίζω τουλάχιστον το επόμενο χρηματοοικονομικό φόρουμ της Θράκης να είναι με πάρα πολύ θετικά νέα, με πάρα πολύ ευχάριστα νέα για τη χώρα, αλλά αυτό το οποίο θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε και με την απαρχή ουσιαστικά του τελευταίου τριμήνου του οικονομικού έτους μπαίνουμε και σε μια πάρα πολύ κρίσιμη φάση και για τη χώρα. Σε μια φάση όπου ουσιαστικά είναι σαφές ότι υπάρχει μια επιδείνωση των οικονομικών μεγεθών της χώρας και πέρα από τα οικονομικά μεγέθη, πέρα από το χρέος το οποίο εκτοξεύεται, αυτό το οποίο εκτοξεύεται στα ύψη είναι η αβεβαιότητα, είναι η αβεβαιότητα η οποία περιραίει και έχει εκτιναχθεί γύρω από τα θέματα, τα κρίσιμα θέματα τα οποία έχουμε μπροστά μας και θα καθορίσουν το μέλλον